Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Εγώ είμαι καλά, εσείς? Έχω κάτι δουλειές και μετά μπαίνουμε να παίξουμε Roblox. Και ναι παιδιά, τώρα θα παίξουμε ποδόσφαιρο με τον Κωνσταντίνο, τον αδερφό μου. Δεν είσαι μαζί μου. Και ναι. Το πατάω. Και ναι. This is Brazil. Κοιτάξτε εδώ πέρα, πατάμε αυτό. Και ναι. Ωραία φίλε. Έχασες. Τώρα πάμε να παίξουμε στη Λεπρέιντρο. Και ναι. Και ναι, θα παίξουμε στη Λεπρέιντρο. Χαρακτηριστικό. Περιμένετε. Αυτό, ναι. Τώρα θα μπούμε να παίξουμε στη Λεπρέιντρο. Στη Λεπρέιντρο. Και πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ναι. Περιμένουμε. Φτώσει. Περιμένουμε για αρκετή ώρα. Ένα λεπτό. Έχω Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Fabrito gangsterito. Βρίσκεται στο Βραζίλ. Και ναι. Θα κλέψουμε από αυτόν εδώ πέρα. Κοιτάξτε, να προσπαθήσω να του κλέψω. Ούτως ή άλλως εγώ δεν έχω και κάτι. Μας κλέβουν. Ωρε γκαμότ. Έλα ρε μπρο μου. Και ήταν 40, σαν δεν πειράζει, θα το ξαναπάρουμε. Ρε γκαμότ, το παίρνω. Αυτό παίρνω. Και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε το αίμα μας πίσω. Το παντοτσίνι δεν μπορούμε να το πάρουμε, έχουμε μόνο 44,7 κάπα. Λοιπόν, 14, 13, 12, 11, 10. Τώρα παίρνουμε 8, 7, 6, 3, 2. Δεν το παίρνουμε. Περιμένετε. Το παίρνουμε αφού. Salamino Pinguino. Το παίρνουμε πίσω. Ναι. Τι. Αχ. Νομίζω είναι απέναντι τότε. Τι έγινε. Lupini Pizzanini. Και ναι. Τώρα όλοι άχρηστοι είναι σχεδόν.
Πάμε να το ξανακλέψουμε. Εδώ είναι. Δυστυχώς δεν το κλέψαμε. Μπερδευτήκαμε. Και θα δυσκολευτούμε να το πάρουμε γιατί κολλάει. Salamino Penguino. Σαλαμίνο πιγκουίνο. Πιγκουίνο. Και ναι. Go back to Brazil. Έλα να μακάρι να το πάρουμε. Ναι, το πήρα. Άντε μπάει. Το πήρα αυτό και το χάσε. Παιδιά, φανταστείτε, ήταν το καλύτερό του. Και εμένα ήταν το μοναδικό μου. Ακούγεται περίεργο, αλλά τέλος πάντων. Θα πάω να το ξανακλέψω. Sigma boy. Tim Cheese. Τον Chim. Αυτό θα πάρω. Είναι και ωραίο. Είναι ένας... Θα το φαντάζομαι να είναι γουρούνι και να είναι με έναν χαρτοφύλακα. Ο μπρο θα ήθελε να μου κλέψει. Θα ήθελε. Τώρα εμένα ο σκοπός μου είναι να κλέψω αυτόν. Και καλά μου κλέβει. Αλλά ενώ είναι μέσα στη βάση μου. Ξέρετε. Έλα ρε μπρο. Πάω να τον χτυπήσω γιατί μου τη σπάει. Απλό. Sigma boy. Άντε. Sigma boy. Δεν πειράζει που μας βάρεσε. Έλα ρε μπρο, μου τη σπάει αυτός ο βλάκας. Μου τη σπάει, απλά θα το χτυπήσω. Βάρα. Κολλάει τόσο πολύ, τόσο, που δεν μπορώ ούτε να το βαρέσω, ούτε, απλά μένει κλειδωμένη η βάση μου. Τι, έλα ρε μπρο. Μπρο, απλά μου έκλεψε. Τι στο... Έλα ρε. Sigma. Δεν έχω και λεφτά να πάρω συμπαντσίνι μπανανίνι. Τώρα το μόνο που έχω είναι μια βλακία που βγάζει 500 στη μία ώρα. Κάτσε να δούμε στον τροχό τι έχει. Μπα, δεν έχουμε καν τροχό. Μπρο, κολλάει. Γκάμοτ. Θέλει χρόνια. What the fuck. Και ναι. Γκαμότο. Θα παίξουμε ένα άλλο παιχνίδι. Γιατί αυτό μου την έσπασε. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε άλλο παιχνίδι. Θα παίξουμε... Τι να παίξουμε? Θα παίξουμε Brookhaven. Brookhaven is a market. What I do?
Και ναι παιδιά, θα παίξουμε Brookhaven. Εγώ πιστεύω πως το Brookhaven είναι ένα φυσιολογικό παιχνίδι στο Roblox απλά. Αυτό. Λοιπόν, άμα κάνετε μια εγγραφή θα με βοηθούσε πάρα πολύ. Αλήθεια θα σας λέω. Και θα ήταν καλό να με κάνετε κιόλας. Γιατί βρω μέχρι και το καλύτερό μου brain rot μου κλέψαν. Το Sigma Boy. Και ναι παιδιά. Και ναι. Περιμένουμε. Play. Λοιπόν, μπρος το πάρουμε. Παίρνουμε ένα αυτοκίνητο. Θα πάρουμε ένα skateboard γιατί είμαστε και μάγκες. Και ναι. Να δούμε για τι σπίτι θέλουμε. Να μην είμαστε στην απέξω. Το δικό μας πλέον θα ήθελα. Τώρα θα διαλέξουμε ένα σπίτι. Μια βίλα. Και ναι, η σπιταρώνα μου, το skateboard μέσα στο σπίτι. Πολύ φυσιολογικό. Και επειδή είμαστε λίγο παράνομοι, από πράγματα τι θα διαλέξουμε λογικά. Τι νομίζετε? Ένα πιστολάκι και ένα ηλεκτροσόκ. Βέβαια γιατί είμαστε λίγο παράνομοι. Και λοιπόν bye bye bye. Wow. Κάνω και σβούρες, έτσι. Και κάπου εδώ ήρθε η στιγμή να τελειώσει το βιντεάκι. Το βίντεό μας. Σπάστε εγγραφή, σπάστε like. Και επόμενη φορά, άμα φτάσουμε τις 100 εγγραφές, θα κάνω και βίντεο με τον DK. Ναι παιδιά, θα κάνω και βίντεο με τον DK. Καλά άκουσα.